Ουρανοκατέβατη τέλος. Ξέρετε ποιοι έρχονται? Όχι. Τι έρχονται? Οι outsiders. Αυτούς τους outsiders λίγο τους μπερδεύω με την Ερυθρό Σταυρό, έχω πρόβλημα. Όχι. Είναι τα χρώματα που σε μπερδεύουν. Αυτά, ναι. Το κόκκινο με άσπρο. Εμένα με μπερδεύουν πάντα τα outsiders γιατί είναι το διπλό, κατάλαβες που δεν περιμένει. Το στοίχημα αυτό. Ναι, το διπλό στο στοίχημα. Οι outsiders, ξέρετε, δεν είναι ρεθιμιώτες, είναι η πλειοψηφία τους φοιτητές, να ξέρετε. Εξού και outsiders, είναι από αλλού. Ναι. Γιατί εμείς από τερματοφύλακες δεν κάνουμε, ενώ αυτή είναι πολύ καλή. Έχει έρθει και ο εκπρόσωπός του, θα τους μιλήσει. Να του μιλήσει λίγο η Μαρία, ας πούμε. Να του μιλήσει η Μαρία. Είναι ο φίλος μας. Λοιπόν, είναι ο φίλος μας. Πάμε όλοι μια αγκαλίτσα Έλα πιο μαζί μας, πίσω. Μιχάλη, μαζί μας, Μιχάλη. Για πες μας για την ομάδα σας. Τι να πούμε, είναι η Δεν τρίτη. μην πεις τότε, άμα είναι τι να πούμε να ξεκινήσουμε. Με τι να πούμε μην πεις. Έχει να πει πολλά, δεν ξέρει τι να πρωτοποιεί. Τώρα που μπαίνουμε στο καρναβάλι. Θα σου πω εγώ. Ναι. Είσαι έτοιμος? Ναι. Ξεκίνα. Είναι η τρίτη φορά που μπαίνουμε στο καρναβάλι. Είμαστε μια ομάδα, φέτος είμαστε στα 500 άτομα, κάθε χρόνο είμαστε και περισσότεροι. Πάρα πολύ, όχι, είναι η τρίτη φορά που μπαίνουμε. Ναι, 350, 450, 500. Πάμε πάρα πολύ καλά, έχουμε πάρα πολύ κέφι, γίνεται χαμός, έχουμε ντυθεί Hansel και Gretel, το παραμύθι. Το σπίτι μας είναι Φέτος στο το θέμα των Πελατέλειο, outsiders είχε είναι μόνο μια μάχη Hansel όπως και το Gretel. παραμύθι. Ούτως ή άλλως φέτος ζούμε 20 χρόνια μύθι. Οπότε αυτό το παραμύθι μας ταιριάζει. Πήραμε και ιδέα από τη φετινή θεματική του καρναβαλιού. Είμαστε και μπροστά, γίνεται χαμός, όπως βλέπουμε, χρώματα, λευκό, κόκκινο. Είστε μια χαρούμενη νεανική ομάδα και σας ευχόμαστε να περάσετε πάρα πολύ όμορφα και στο φετινό καρναβάλι και το ραντεβού μας για του χρόνου με παραπάνω συμμετοχή. Να είσαι καλά. Και εμείς το ίδιο λέμε, καλό καρναβάλι να έχουμε όλοι. Προσοχή. Καλή συνέχεια. Εντυπωσιακοί outsiders. Πάρα πολύ εντυπωσιακή είναι. Αυτό που σηκώνονται κάτω και κάθονται και πετάγονται, πάρα πολύ ωραίο. Το κάνουν και prodigy αυτό. Και ξέρεις, είναι το σήκωμα για το κάτσιμο με χαμηλό μέσο όρο ηλικίας. Όπως βλέπεις, είναι όλοι από 20 και κάτω. Είναι η νέα γενιά του καρναβαλιού. Για σένα μιλάμε. Νέα τώρα. γενιά, το ξέρω, το κατάλαβα, αλλά αυτό που θέλω να σου πω ανέκδοτο, πού τον βρήκανε γραμμένο, ήθελα να ξέρω. Δεν ξέρω. Τη Δευτέρα. Παρουσία. Αυτός ο στρουμπουλός με τη γυναικεία σου φωνάζει. Τι γίνεται? Με συμπάθησε μάλλον. Το Κοίταξε χοντρό να σε δεις. χοντρό, έτσι. Αυτό. Για να τα φτιάξουμε δεν γίνεται, αλλά μια περιπετειούλα να την έχουμε. Οι outsiders έχουν πλημμυρίσει τη λεωφόρο, βλέπεις, έτσι. Ναι, Μιλάμε για 500 άτομα. Αυτή είναι που είναι 500, Είναι 500 εύκολα. Και το θέμα Και τους είναι... υψηλής ποιότητας. Και το θέμα τους είναι Hansel και Gretel, το παραμύθι. Ωραία. Ζάχαρη. Και το κορίτσι σε χαιρετάει. Για σένα. Μιχάλη, ούτε ένα χαιρετισμό δεν έχεις πάρει. Τι γίνεται? Δεν έχω πάρει χαιρετισμό. Τους κάνω μεταφορά, τους έχω κάνει transfer στο στάδιο. Είναι σαν το κινητό, για να μην χτυπάει. να Είμαστε μεταφέρεις. στη σκιά του Στέλιου Σαμψόν, άστα αυτά κατά Έτσι, μέρος. μπράβο, παιδιά, έτσι. Ξέρεις, η κοινωνία των φοιτητών στο Ρέθινο είναι ένα μεγάλο κομμάτι, γιατί είναι 10-12 χιλιάδες ενεργοί φοιτητές, Και όχι μόνο αυτό, είναι ένα κομμάτι που άλλαξε και τη φυσιογνωμία της πόλης τα τελευταία χρόνια. οι οποίοι συμμετέχουν Σε πολλούς ενεργά. τομείς, Στέλιο. Συμμετέχουν ενεργά σε πάρα πολλά πράγματα και είναι βέβαια νέοι άνθρωποι, ζωντανοί άνθρωποι, οι οποίοι προσφέρουν στο καρναβάλι. Ένα λεπτό, ρε Στέλιο, περίμενε, συγγνώμη. Δηλαδή αυτό το είναι σε εμάς, για μας, σπουδάσαμε μέχρι τα βαθιά γεράματα. Εσείς ήσασταν Σημάδο, δηλαδή, εντάξει, ρε Στέλιο. θέλω Το να πω. κατάλα- Ρε Το Στελάκη, κάνεις επίτηδες. κάποιοι σε φωνάζουν από κάτω, ρε Στελάκη. Θα πας, ρε Στελάκη. Δεν μου λες, ερώτησε τώρα άσχετη. Όλες αυτές είναι ρεθιμιώτησες. Όχι, όχι. Όχι. Είπαμε, είναι φοιτητές. Πώς το λένε στο μακρινό Ισλαμαμπάντ, wannabe. Wanna be ρεθιμιώτησες. Δύσκολη λέξη, δεν την κατάλαβα, πάμε παρακάτω. Γιατί βλέποντας σας, δεν σου κρύβω, ότι μου δημιουργήθηκε μια επιθυμία να παντρευτώ. Μία. Σήμερα. Ή δύο. Σήμερα. Εντάξει. Μία σήμερα, μια άλλη αύριο, να ξέρεις. Αυτό τον καιρό τέλος πάντων. Ναι. Και αποφάσισε να διαλέξει από το ρεθιμιώτικο καρναβάλι. Τι να διαλέξεις, γίνεται, δεν γίνεται. Στατιστικά δεν σε παίρνει. Ωραιότατες είναι όλες. Τώρα παιδιά, φεύγοντας οι outsiders, ήρθε ένα group για το οποίο έγινε πολλή κουβέντα εχθές στην ενημέρωσή σας. Οι μπουμπούνες. Μπουμπούνες. Αχ. Κάποιος σας κατέταξε σε αυτούς, δεν ξέρω γιατί.
Μας κοίταξαν κατάματα και από όλες τις ομάδες, 44 δεν είναι, Στέλιο, κάνω λάθος? Όχι. Σωστά. Όλοι. Όχι ρε παιδί, από όλες τις ομάδες λέω, Ναι. να παρελάσω. Όλες οι ομάδες. Ναι, 44 είναι πόσες? 44. Μπράβο, από τις 44, όταν κοιτούσαν εμένα και το Στάθυλη, Ένα όταν θα τελείω περάσουν, πράγμα. ναι, όταν θα περάσουν παραδείγματος χάρη οι μπουμπούνες, Ναι, και δεν σε κοίταξα απλά, καρφώθηκε πάνω. Καρφώθηκαν. Καρφώθηκαν πάνω. Αυτό. όταν κοιτούσαν εμάς, θυμήθηκαν τους μπουμπούνες. Θέλουν να μας πούνε κάτι. Να σου πω, εάν δεν μας κατατάξουν στην ομάδα αυτήν, θα καταταγούμε μόνοι μας. Τι να κάνουμε τώρα. Έχει και τους άσχετους πιο πίσω, μπορεί να πείτε ωραίος οδηγός άρματος, μπορεί να το δείτε. Ωραίος. Outsiders Τσόντα.